Από το 1975, δηλαδή από τότε που ήρθα στην Κρήτη εγώ, ξεκίνησα να μαθαίνω την κρητική λύρα. Και είχα πάρει μία λύρα, όπως ακριβώς είναι η λύρα σήμερα στην Κρήτη. Είναι ένα σχέδιο που διαμορφώθηκε κυρίως από κάποιον Παπαδάκη και στη συνέχεια από τον Μανώλη Σταγάκη, περίπου στα μέσα του 20ου αιώνα. Αυτό το όργανο είναι λύρα, βέβαια, κρατάει όλα τα στοιχεία της λύρας, αλλά έχει κάποιες επιδράσεις από την κατασκευή του βιολιού. Δηλαδή, έχει εδώ πέρα μία ταστιέρα που είναι κάτω από τις κορδές και το κεφάλι είναι στρογγυλό, με το καράουλο όπως είναι στο βιολί και έχει συνήθως 4 κλειδιά, αν και έχει μόνο 3 κορδές, με χορδές που παίζονται με τον ίσι και το τοξάρι, 29 πόντους από το ένα καβαλάρι στο άλλο. Αυτά είναι τα βασικά χαρακτηριστικά. Η λύρα αυτή κρατιέται σήμερα στο πλάι του ποδιού έτσι, που έχει ως αποτέλεσμα ότι το κρατάς εδώ με τον αντίχειρα και το σφινώνεις εδώ με το άλλο μέρος του χεριού και παίζουν τα δάχτυλα μεμονωμένα εδώ. Αυτό σου δίνει πολύ μεγάλη ευχέρεια κίνησης, με μονομένες κινήσεις δακτύλων, για το στυλ του παίξηματος που συνηθίζεται εδώ στην Κρήτη και γυρίζουν το όργανο κιόλας, έτσι λίγο έχει κάποια χαρακτηριστικά σαν το spike fiddle, που ότι το όργανο γυρίζει και όχι το δοξάρι να πηγαίνει πίσω μπρος. Ωστόσο, μία αδυναμία που έχει αυτή η θέση είναι ότι δεν μπορείς να βγεις από πρώτη θέση να πας σε παρακάτω θέση, γιατί πρέπει να κρατάς το όργανο, οπότε υπάρχει δυσκολία σε αυτό. Από τις αρχές της δεκαετίας του 80 και μετά ξεκίνησα να ασχοληθώ με τη λύρα πολίτικη. Είναι μια λύρα που συνηθίζεται στη σημερινή Τουρκία. Μοιάζει πολύ με την κρητική λύρα, πολύ πιο μικρή είναι βέβαια. Έχει μια σημαντική διαφορά, είναι ότι έχει τα 3 μεγάλα κλειδιά που είναι για τις κύριες χορδές, σε μια τέτοια διάταξη, αλλά δεν έχει καβαλάριδες εδώ. Η χορδή φεύγει κατευθείαν από το κλειδί στο άλλο καβαλάρι, οπότε η μεσαία χορδή στη λύρα πολιτική είναι 29 πόντους, όπως είναι μια κρητική λύρα, αλλά η πρώτη και η τρίτη είναι 25,5-26 πόντους, άρα είναι πιο κοντές αυτές οι χορδές. Άρα το όργανο τώρα πια κρατιέται στα 2 πόδια έτσι, το χέρι κινείται εδώ, αγγίζει ο αντίχειρος εδώ και κρατάει εδώ, ως άντζιρα, αλλά αυτό το μέρος του χεριού εδώ δεν αγγίζει το όργανο. Άρα, αυτοί πετυχαίνουν τα διαστήματα με κίνηση του καρπού, όχι τόσο πολύ του μεμονωμένου δακτύλου. Οπότε κάνουν αυτό το πράγμα. Και αυτό τους δίνει τη δυνατότητα να φεύγουν από την πρώτη θέση, να πάνε στις παρακάτω θέσεις. Επειδή είχε αυτή τη διαφορά ότι η μία χορδή ήταν κοντή, η άλλη ήταν μακριά, η άλλη κοντή και είχε διαφορετικές θέσεις, αυτό με δυσκόλευε πάρα πολύ και είδα ότι παίζω κάποια ώρα τη μία λύρα και μετά πιάνω την άλλη και είναι όλα φάλτσα, ας πούμε, επειδή έχει άλλα διαστήματα. Και είδα ότι αν προσπαθήσω να συνεχίσω με τις 2 λύρες, θα είμαι ένας κακός λυράρης και στις 2. Οπότε, αποφάσισα να κρατήσω την κρητική λύρα και να θυσιάσω την πολιτική λύρα, επειδή είχα πιο πολλά χρόνια που είχα ασχοληθεί. Αλλά λυπόμουν τον κόπο που είχα κάνει αυτά τα χρόνια και όλα αυτά που είχα μάθει στη λύρα πολιτική να θυσιάσω όλο αυτό. Και ήθελα να βρω έναν τρόπο πώς μπορώ να πάνω σε ένα όργανο να χρησιμοποιήσω και τις 2 τεχνικές. Κοιτάζοντας τους παλιότερους τρόπους παίξηματος και στη μία και στην άλλη, ανακάλυψα ότι και στις 2 παραδόσεις πιο παλιά κρατάγαν το όργανο έτσι, στη μύτη εδώ πέρα. Και όχι ούτε έτσι, μα ούτε έτσι. Αυτό προέκυψε μετά. Είδα ότι αν κρατάω το όργανο έτσι, μπορώ να χρησιμοποιήσω ή το παίξιμο που συνηθίζεται στη λύρα πολιτική, με το χέρι ελεύθερο από εδώ,
ή μπορώ να παίξω όπως παίζεται η κριτική λύρα με τα μεμονωμένα δάκτυλα που δουλεύουν έτσι. Οπότε αυτό καταρχήν είχε ενδιαφέρον για μένα. Είχα μία παλιά κριτική λύρα, αγνώστου κατασκευαστή που είχα βρει στο Ρέθυμνο και είχαμε επισκευάσει και πρώτα δοκίμασα να παίξω αυτή τη λύρα με αυτές τις τεχνοτροπίες. Και είδα ότι πάει πολύ καλά, ότι μπορούσα να κάνω και το ένα και το άλλο με αυτή τη λύρα. Οπότε σκέφτηκα ότι ωραία, ας φτιάξουμε μία λύρα τώρα που να είναι ειδικά κατασκευασμένη για αυτό το σκοπό, αλλά επειδή είχα εμπειρία από όργανα από Κεντρική Ασία και Ινδία, με συμπαθητικές χορδές, και επειδή ήξερα ότι υπάρχει φρέπιν στη Βουλγαρία η Γκαδούλκα, μια λύρα βουλγαρική που έχει συμπαθητικές χορδές, και επειδή είχα δει στους παλιούς λυράριδες των Αποκόρυνα στα Χανιά ότι αυτοί κατά κανόνα είχαν μία συμπαθητική χορδή κάτω από τη μεσαία χορδή, η λύρα κουρδίζει λα, ρε, σολ, αλλά ο σκοπός που παίζεται πιο συχνά στα Χανιά είναι ο πρώτος χανιώτικος συρτός, που έχει τονικό κέντρο το μη. Οπότε αυτή τη μία χορδή την κουρδίζανε μη. Οπότε σκέφτηκα, για να φτιάξουμε τώρα μία λύρα με συμπαθητικές χορδές, πώς θα γίνει αυτό. Και έκατσα και σκεφτόμουν πώς μπορεί να συμβεί αυτό, πώς μπορεί να γίνει. Και τελικά βρήκα μία διάταξη χορδών που θα μπορούσε εν δυνάμει να εξυπηρετήσει την κατάσταση. Δηλαδή, οι νότες της πρώτης χορδής βρίσκονται κάτω από την πρώτη χορδή, της δεύτερης χορδής κάτω από τη δεύτερη χορδή και της τρίτης χορδής σε δύο επίπεδα, ώστε να έχω μια μεγαλύτερη επιλογή, επειδή δεν εμποδίζονται από τα δάκτυλα εδώ. Και σχεδίασα την πρώτη λύρα αυτού του τύπου και πήγα το σχέδιο στον Νίκο τον Μπρά και μαζί την κοιτούσαμε. Έκανε κάποιες διορθώσεις ο Νίκος, γιατί εγώ δεν είμαι οργανοποιός, αυτός είναι. Και είδε κάποια πράγματα που είχα κάνει κάπως λίγο λάθος και μου τα διόρθωσε και μετά σκάψαμε και φτιάξαμε αυτό το όργανο και μετά είχα φτιάξει ένα πλάνο που πάνε τα διάφορα κλειδιά για τις συμπαθητικές χορδές και φτιάξαμε αυτό. Και αυτή η λύρα πέτυχε, την έχω και σήμερα και έχω κάνει πάρα πολλές ηχογραφήσεις με αυτή τη συγκεκριμένη λύρα. Αυτή είχε 3 χορδές κύριες και 18 συμπαθητικές χορδές. Η πρώτη φτιάχτηκε, αν δεν κάνω λάθος, το 1991. Στα όργανα της Ινδίας που έχουν συμπαθητικές χορδές, έχουν κάτι που λέγεται τζαβάρι, που είναι ένας φαρδής καβαλάρης, πάνω στο οποίο η χορδή είναι, ας το πούμε, εξαπλωμένη και φεύγει έτσι με μία κρίση. Και ανάλογα με το πόσο μεγάλη ή μικρή είναι αυτή η κρίση, καθορίζεται ο ήχος που κάνει. Το τζαβάρι έχει την επίδραση ότι επιμηκύνει έτσι τη διάρκεια της κάθε νότας. Οπότε έφτιαξα, αλλά στην πρώτη λύρα φτιάξαμε καβαλάριδες, έτσι, τζαβάρι. Πήγα σε έναν μάστορα το 1992, που είχα πάει ένα ταξίδι στην Ινδία και πήγα σε έναν οργανοποιό στο Νέο Δελχή που ειδικεύεται σε αυτό και μου φτιάξε καβαλάριδες αυτού του τύπου. Και έτσι βρήκαμε τον τρόπο πώς εφαρμόζουν πάνω στις συμπαθητικές χορδές. Έτσι δημιουργήθηκε η πρώτη λύρα με συμπαθητικές χορδές. Και μετά το 2006, αν δεν κάνω λάθος, είχα φτιάξει ένα δεύτερο σχέδιο, γιατί ήθελα να αυξήσω λίγο τις χαμηλές περιοχές, να έχει λίγο πιο γεμάτο ήχο. Αυτό που ξέρω είναι ότι σε όργανα που θέλουν να αυξήσουμε λίγο τη χαμηλή περιοχή, θέλουμε το καβαλάρι όσο γίνεται σε πιο κεντρική θέση στο όργανο. Δεν μπορούσα όμως να μεταφέρω το καβαλάρι πιο πάνω, γιατί θα άλλαζα
το μήκος της χορδής και το παίξιμο θα απορριθμιζόταν. Οπότε είδα ότι μπορώ να προεκτείνω το όργανο προς τα κάτω και αυτό φέρνει το καβαλάρι σε κεντρική θέση. Γι' αυτό, ενώ οι πρώτοι λίρες ήταν μέχρι εδώ, στρογγυλές από κάτω, αυτή έγινε τη τραβήξαμε λίγο. Και όντως είχε την επίδραση αυτή, ότι αυξήθηκε και εμπλουτίστηκε λίγο οι πιο χαμηλές περιοχές και λίγο γέμισε ο ήχος. Και έτσι φτιάχτηκε αυτό το συγκεκριμένο όργανο. Η συγκεκριμένη λύρα αυτή είναι η κατασκευή του Στέλιου Πετράκη του 2006. Είναι η πρώτη λύρα του μοντέλου, το δεύτερο που περιέγραψα. Είναι η πρώτη που έφτιαξε. Και είναι αυτή που παίζω μέχρι και σήμερα.